Άμα το κάνεις αυτό θα σε σκοτώσω, να το ξέρεις. Ήταν για την κάμερα. Πήγαινε, έφυγες. Όχι. Πήρε. Δεν πήρε μου πρόβλημα. Ρε μαλάκα, φτάνει ρε μαλάκα, μια σφαλιά. Μαλάκα είναι αστράγος στο ζόρι του. Για νερά, κάτι τέτοιο. Τέτοιο ορεινών υδάτων. Κάτι τέτοιο, ναι. Θυμάμαι. Λαζαρίδι όχι. Σίγουρα. Κάπως αλλιώς θα λέγεται. Ιδιαίτερα Σκανδινάβια εμείς. Ναι ρε.